17 Απριλίου 2017. Η ημερομηνία αναχώρησης έχει φτάσει. Έτοιμοι ή όχι, δεν μπορούμε να γυρίσουμε πια πίσω. Μπαίνουμε στο αεροπλάνο για Κατμαντού. Arrival information. Στήλο, έχουμε κανένα? How now is the situation on the Thorungla? Thorungla now everything okay. It's about 3 weeks, 3.5 weeks before there was lots of snow and people not able to cross the pass. But now everything okay. You and 2 other. Yes, okay. Yeah, 3 people. Come all the way to Besisahar. Okay. And rest in Besisahar, right? Yes. Rest in Besisahar. Next day, you run. Yes. And then 3 people follow you. Yes. Είμαστε στο trekking team στο Κατμαντού. Του Χάρη που συνεργαζόμαστε και μας βοηθάει να ανεβαίνουμε στα βουνά στο Νεπάλ από το 1994. Άσπρο πάντα. Άσπρο πιάτο, εγώ δεν διαβάζω. Κοτόπουλο με κοτόπουλο, κοτόπουλο με κοτόπουλο Και λίγο κοτόπουλο εδώ. και λίγο κοτόπουλο και εδώ αν θέλεις, ναι, και εδώ, αλλά έχει και κοτόπουλο. Έχει και κοτόπουλο. Στην περίπτωση που κάποιος δεν του αρέσει το κοτόπουλο, έχει και κοτόπουλο. Ωραία, πάρτε πολύ spicy και τα λέμε αύριο στις 6 το πρωί. Καλά να περάσετε. Δευτέρη, καλή επιστροφή. Καλά να προσέχετε, έτσι. Γεια σας. Έλα, αγόρι μου. Θα τα καταφέρεις, που θα πάει. Νομίζαμε ότι τα χειρότερα είχαν τελειώσει, αλλά κάναμε τεράστιο λάθος. What's your name? Santa. Santa. Από πού, από το Santa Claus? Santa, nice to meet you. Θα έχουμε μία ώρα σίγουρα εδώ, μία μισή, να τις 2,5 ώρες. Και πού πάμε? Ναι, τσακάτ, από το Τζαρατζή.
Δευτερή. Πονάει το πόδι μου. Θα σε τρίψω εγώ, θα στο φιλήσω μετά. Όπως κάνω και στον Κωνσταντή. Και ενώ φτάνω στο χωριό Τσαμτσέ και θέλω να βγάλω λίγο το σακίδιό μου να το κουμπίσω πάνω σε ένα βράχο, με το που το ακουμπάω, ξεκολλάει όλος ο βράχος και πέφτει πάνω στο καλάμι μου, στο πόδι μου και μου κάνει ένα γράσιμο αρκετά μεγάλο. Για κάνει μια προσευχή τώρα, γιατί... Στα 2.500 γίνεται έτσι. Βάλε το μυαλό ότι θα γίνεται στα 5 και στα 6. Φτάνει. Πιπέρι. Εκείνο το μεσημέρι, αντί να ξεκουραστούμε, εγώ και ο Πέτρος είπαμε να γυρίσουμε λίγο το χωριό, να τραβήξουμε κάποια πλάνα. Προς μεγάλη μας διαπίστωση, ενημερωθήκαμε από την αστυνομία ότι το να πετάς drone στην περιοχή είναι παράνομο. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα να περάσουμε τις επόμενες ώρες και τις επόμενες μέρες στο αστυνομικό τμήμα, περιμένοντας να αποφασιστεί η τύχη μας. Εκείνη τη δεδομένη στιγμή, μιας και βρισκόμασταν στην εξέλιξη του εγκληματισμού, θα έπρεπε να πάρουμε μια συγκεκριμένη απόφαση. Ή να συνεχίσουμε ή να περιμένουμε όλοι. Τρομερά δύσκολη απόφαση, το αν θα χωρίσουμε την ομάδα. Τρομερά ψυχοφθόρο το γεγονός ότι 2 από τα μέλη της αποστολής μας έπρεπε να μείνουν πίσω μακριά μας. Και τρομερά αβέβαιο το τι θα γινόταν. Μαζεύουμε τον εξοπλισμό, θα τον πάρουμε μαζί μας στο Πισάνκ, γιατί οι 2 μέλη της αποστολής θα πρέπει να μείνουν πίσω για να δικαστούν. Υπάρχουν πολλά σενάρια. Το χειρότερο σενάριο είναι τα 2 μέλη αυτά να βρεθούν Κατμαντού, που σημαίνει ότι πρέπει να κουβαλήσουμε εμείς τον εξοπλισμό επάνω. Όλοι μαζί θα συνεχίσουμε. Από το απόγευμα και μετά. Από το βράδυ και μετά. Ναι. Έλα, θα ανεβείτε μου, δεν γίνεται τώρα. Είμαι αισιόδοξη. Ήταν η πρώτη φορά που η αποστολή βρέθηκε σε μια τόσο δύσκολη κατάσταση. Έπρεπε να χωριστούμε σε 2 ομάδες και αυτό με έκανε να αισθανθώ πάρα πολύ άσχημα για πρώτη φορά κατά τη διάρκεια αυτού του ταξιδιού. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, φίλε. Δεν παίζει το σενάριο αυτό ούτε ο Σπίλμπεργκ, φίλε. Είναι λίγος ο Σπίλμπεργκ, είναι λίγος. Θα μας αφήσετε δηλαδή? Έλα ρε μαζί. Θα μας αφήσετε έτσι πίσω? Η ζωή εδώ τελειώνει.
Όλα, ό,τι βλέπουμε γύρω-γύρω είναι πάνω από 5,5. Είχαμε φτάσει στο Upper Pisang, η μισή ομάδα μόνο. Βασίλης και Πέτρος είχαν μείνει πίσω και το αβέβαιο μέλλον της ομάδας μας είχε ρίξει όλους πάρα πολύ. Ελπίζαμε ότι σύντομα θα συναντηθούμε. I can sign your hand. I can sign everyone, the desk, everywhere. If I can go. Στα αστυνομικό είμαστε, τμήμα, περιμένουμε ακόμα. Εντάξει, τώρα περιμένουμε την υπογραφή, παίρνουμε το τσιπ και φεύγουμε. Εγώ θα έλεγα σήμερα να μείνετε στο Pisang, να ξεκουραστείτε, να εγκληματιστείτε και να έρθετε αύριο, γιατί αύριο θα κατεβούν οι βαστάζοι να πάρουν τα αναρχητικά. Σκοινιά, παγόβιδες, κάρφια, κραμπών, πιολέ, όλα. Και να έρθετε μαζί πάνω. Ελεύθερη. Όχι μόνο ελεύθερη. Τελικά η περιπέτειά μας με την αστυνομία έλαβε αίσιο τέλος μετά από ατελείωτη γραφειοκρατία. Ήμασταν ελεύθεροι να φύγουμε χωρίς καμία κύρωση. Το μόνο που είχαμε να κάνουμε είναι να προλάβουμε την υπόλοιπη ομάδα που ήταν 2 μέρες μπροστά από εμάς. Είμαστε καθοδόν για το Base Camp, σχεδόν σε 3.900. Από ό,τι φαίνεται, άκρη πάνω από το Base Camp, φαίνεται και η κορυφή Pisang, που είναι στα 6%. Πατάμε επιτέλους. Με την ανάβασή μας στο Base Camp, οι δυσκολίες μετά από τα 3.800 σχεδόν υψόμετρο είχαν αρχίσει να φαίνονται. Η αναπνοή ήταν λιγοστή, γενικά δεν μπορούσε κανένας από την ομάδα και εγώ ακόμα να πάμε, πηγαίναμε σε πολύ αργό ρυθμό. 88 η κυρία. 88 η κυρία. 1-0. Η πρώτη μας νύχτα θα έλεγα ότι ήμασταν σχεδόν όλοι άυπνοι. Εγώ ζήτημα να είχα κοιμηθεί 2-3 ώρες. Και γενικά η πονοκέφαλη, η αϊπνία και όλη αυτή η διαδικασία ήταν πάρα πολύ επίπονη την πρώτη μέρα. Κατεβαίνοντας λοιπόν στην κατασκήνωση βάσης, κάπου εκεί στα 4.500 μέτρα. Διακρίναμε 2 φιγούρες στο Base Camp. Με τόση κούραση στην πλάτη και τόσο δυσκολία στην κίνηση και στην αναπνοή, όλα γίνανε εύκολα. Όταν τους είδα, δηλαδή, πιο γλυκό συναίσθημα και πιο μεγάλη χαρά, μέχρι τότε δεν είχα ξαναπάρει. Here is not possible to go to the summit. From this high camp to the summit, it's 1,400 meters in one day. Ωραία ήταν. Πήγες 5-20, Βέβαια η διάθεση είναι πολύ πιο high τώρα που είναι εδώ τα αλάνια μου. Τα αλάνια μου τώρα, τα παιδιά μου. Είναι ωραία. Cloudy, windy, maybe we lose the rappel or we lose
the way back to the high camp. It's risky. I think it's better to put a deadline, 9 o'clock to the summit. Okay. Την ώρα που βγάζεις το ζουμάρα να πέσεις, έφυγες. Θα σκάσεις στο Upper Pisang. Και ποιος μαζεύει τα αίματα. Επομένως, ασφαλίζεις εδώ. Βγάζεις το ζουμάρ, το βάζεις από την πάνω μεριά και αφού κλειδώσεις το ζουμάρ σου, βγάζεις με το αυτό από εδώ. Μία παρατήρηση που έκανα όταν είχαμε φτάσει στο Base Camp ήταν ότι ένας από τους δύο Σέρπα, ο οδηγός μας δηλαδή στο θέμα της κορυφής, ήταν πάρα πολύ αγχωμένος και γενικά κινούνταν σε όλη την πορεία αυτή σαν φάντασμα. Περπατούσε και έκανε προσευχές. Εμένα μου φαινόταν εξ αρχής πάρα πολύ δύσκολη για δύο λόγους. Καταρχήν γιατί ήταν απότομη αρκετά, είχε καλή κλίση και δεύτερον γιατί το έδαφος ήταν σαθρό. Ξεκολλούσαν συνέχεια βράχια και αυτό το βλέπαμε ακόμα και μέσα στο Base Camp που ήμασταν στα 4.500 μέτρα. Μετά από ερώτηση λοιπόν στους Σέρπα, μάθαμε ότι η κορυφή αυτή είναι εξαιρετικά δύσκολη και ότι αρκετές αποστολές δεν πάνε για αυτό το λόγο εκεί πέρα. Ότι αρκετοί έχουν χάσει τη ζωή τους. Λόγω του εδάφους, αρχικά, το ότι μπορείς πάρα πολύ εύκολα να φύγεις μαζί με ένα βράχο και ότι γενικά η ονομασία του είναι Killer Mountain. Αυτό γενικά μας έδωσε πολύ έντονα συναισθήματα και πολύ μεγάλο άγχος στο τι θα γίνει ανεβαίνοντας τα δύο παιδιά πάνω στην κορυφή. Υπήρχε ένα άγχος, υπήρχε μια δυσκολία το να βάλουμε τις σκέψεις μας σε σειρά, δηλαδή το να κλειδώσουμε στο στόχο ή να κλειδώσουμε στην ασφάλεια. Μεθαύριο τέτοια ώρα θα έχουν τελειώσει όλα. Base camp, ακούει. Είμαστε πολύ καλά. Εντάξει, απλά εκεί κατά τις 2 με 3 έριξε ένα καλό χιονιά και μας κουκούλωσε για λίγο. Κοιμηθήκατε καθόλου? Δεν κοιμηθήκαμε, απλά χουχουλιάσαμε λίγο μέσα στους υπνόσακους. Μια και έξω δεν ήταν για πολλές βόλτες. Όπως και να έχει, 7 η ώρα το πρωί μιλάμε. Καλό ύπνο, τα λέμε το πρωί. Λοιπόν, είναι 3 και 20, έχουμε ξυπνήσει. Έχουμε βάλει τις μπότσες μας. Είναι κάπως εδώ η κατάσταση, λίγο με τα στομάχια μας και με τα λίπα μας. Τα κεφάλια μας, τέλος πάντων. Η αποστολή του Κεφαλισμού Βασίλη είναι go. Τα λέμε λίγο αργότερα.
10 πριν την προσπάθεια του Νίκου για να ανέβει στην κορυφή του Pisang. Ο καιρός χειροτέρευσε πάρα πολύ. Χιόνιζε και κάτω σε εμάς στο base camp, αλλά και ψηλά στο high camp. Εγώ όλο το βράδυ δεν μπόρεσα να κλείσω μάτι από την αγωνία μου. Το πρωί που βγήκαμε από τη σκηνή ήταν όλα χιονισμένα και βλέποντας προς τα πάνω στην κορυφή του Pisang, βλέπαμε τον αέρα να παίρνει το χιόνι και να το σκορπάει σαν καπνό. What's the altitude here? That's 5,300 meters. Okay. Και εδώ βλέπουμε τη διαδρομή που πάει πάνω. Too much windy on the Pisang top, that's why we have to go back down. I think this is better. So. Why? Is it dangerous? Yeah, it's dangerous because we. Hello, Hari. Yes, we are 200 meters from the summit, but it's very, very windy. Too much windy. Very. Okay. Sherpa says that it's better to go back. Okay. Νικό, εδώ base camp. Πίσω φίλε, δεν γινόταν, είναι πάρα πολύ άρα. Φτάσαμε κοντά στα 5.900 κάτι. Αυτός λέει μας να κάνει μια 200 μέτρα από την κορφή. Πάρα πολύ άρα, μόλις βγήκαμε στην κορφή πάνω είχε πάρα πολύ άρα, πολύ κρύο. Εντάξει, δεν πειράζει. Σημασία είναι ότι είστε καλά, μια χαρά. Ξέροντας βέβαια ότι ο Νίκος είναι σοβαρός και ότι προσέχει, έχει την οικογένειά του και δεν θα έκανε το κάτι παραπάνω για να προσεγγίσει μια κορυφή η οποία δεν θα την προσέγγιζε, μου δώσε πάρα πολύ μεγάλη χαρά όταν έμαθα το ότι φτάσανε 100 μέτρα από την κορυφή και αποφάσισε μαζί με τους Σέρπα με κοινή απόφαση να μην συνεχίσουν λόγω αέρα και λόγω πολύ κακού εδάφους. Μου φύγει ένα τεράστιο βάρος και αγαλίαση ψυχής. Η Σέρπα λέει να φύγετε. Να λένε Σέρπα να φύγουμε. Εγώ οφείλω να με respect την άποψη του Σέρπα, έτσι έχω μάθει. Είναι ένα βουνό το οποίο θα έρθει ο μαζοχιστής να φάει ξύλο και να ρισκάρει. Πολύ ρίσκο. Η ωριμότητα του Νίκου και οι αποστολές που έχει κουβαλήσει στην πλάτη του όλα αυτά τα χρόνια θεωρώ ότι τον όθησαν στο να κάνει τη σωστή επιλογή και να μην προσπαθήσει να πάει παραπάνω. Όπως λέει και ο ίδιος, respect στους Σέρπα και αυτό είναι το σωστό. Είναι οι ντόπιοι, αυτοί ξέρουν που πρέπει να φτάσει και δεν υπάρχει συζήτηση πάνω σε αυτό. Η εξέλιξη των πραγμάτων, αφήνοντας το Χρήστο στο high camp και με τους δύο Σέρπα να βολοδέρουμε πάνω στη δυτική κούρση σε τρομερό αέρα και βράχια να φεύγουν δεξιά-αριστερά γιατί ήταν σαθρή η διαδρομή. Νομίζω σιγά σιγά καθώς ανεβαίναμε μέτρο-μέτρο ξεκαθάριζαν τα πράγματα μες στο μυαλό μου. Ξεκαθάριζαν στο τι πρέπει να κάνουμε και μέχρι πού πρέπει να τραβήξουμε το σκηνή της ανάβασης. Τελικά νομίζω ότι πήραμε τη σωστή απόφαση, λίγα μέτρα μόλις πριν την κορυφή. Καλά, κατεβήκαμε κάτω στο χωριό. Τάγκ λέει, άντε λέει, γυρίστε. Τώρα να δεις τι έχει τρέξουμε. Θα τρέχει όλο Παρασκευάς, το κυνηγάμε γύρω-γύρω εμείς. Εδώ να δεις πουδαρίλα που έχουμε. Τρέχει ο τρελός, 5 τρελοί γύρω-γύρω. Πού να τον πιάσεις, τον πιάνεις αυτόν. Έλα, φιλιά στο μπέμπι. Γυρίσαμε την πλάτη στην κορφή, αλλά γυρίσαμε το πρόσωπο και το βλέμμα μας πίσω στα παιδιά που μας περιμέναν, στους υπόλοιπους 5 της παρέας που θεωρώ ότι όλοι μαζί ήμασταν μια ομάδα και χάρηκα πάρα πολύ όταν τους είδα. Και νομίζω ότι λίγο πριν την κορυφή η προσπάθεια σταμάτησε μένα, αλλά δεν ήταν αποτυχία. Δεν ήταν αποτυχία γιατί η επιτυχία είναι να γυρίσουμε πίσω, να δούμε την οικογένειά μας, τα παιδιά μας, μακριά από κάθε ρίσκο σε αυτή τη φάση. Γιατί ο σκοπός που βρεθήκαμε εκεί ήταν να βοηθήσουμε τα παιδιά της Κιβωτού. Και νομίζω το πετυχαίνουμε βήμα-βήμα.
Right. Perfect. Kalimara, thank you. Thank you.